επιτέλους. Καληνύχτα. Όσο έχω φωνή θα στο τραγουδάω και ό,τι λόγια να πω θα λες αγαπάω. Πάμε λίγο να ξεκινήσω ντεμακιγιάζ. Φανταστικά. Δεν ξέρω ποιον παλεύω να νικήσω, το σέρ μου. Φτάνω στην πόρτα και ζυγίζω τη ζωή μου. Κρέμα ματιών, διώξε με απ' την αγκαλιά σου. Κόψε με από τα φιλιά σου. Λαμπώ σαν διαμάντι, λαμπώ σαν την κρέμα, λαμπώ. Όχι την κρεμούλα μου έτσι για να λάμψω. Και γαλάκτωμα σώματος για να είμαι πάντα 10 με τόνο. Για μένα πάντα βρίσκω χρόνο. Πάμε και στην κρέμα χεριών και ό,τι του φανεί, του Λόλο Στεφανή. Όχι ρε φίλε, ξέχασα τη μάσκα προσώπου. Πώς θα πάω έτσι για ύπνο, τέλος πάντων.